Αυτό είναι το πόσο αρκετά περίεργο όμως, ή αρνείται να έχει αρνητικά. Όχι, απλώς ήθελα να συμβεί, φίλε. Ελπίζω κάτι τέτοιο να γίνει και να βρεθεί ποιο είναι το πρόβλημα και να το αναφέρω στην ομάδα. Παρακαλώ, βοηθήστε με, κάντε κάτι, βοηθήστε. Μη γιώτα μη σίγμα. Νομίζω ότι βοηθάς κάτι που μας παρακολουθεί. Αλλά είναι κάποιος εδώ. Σταμάτα να κάνεις αυτά τα φαινόμενα. Είναι απλώς ένα παράθυρο που προφανώς αυτό το μέρος ακολουθεί. Έλα τώρα. Τι κάνεις γι' αυτό? Ήθελα ακόμη και να στραφώ σε 3D αυτή τη φορά. Τι σε κάνει να το λες αυτό? Το CGI σε 3D. Για τι πράγμα μιλάς? Δεν χρειάζεται καν να αντισταθώ σε αυτή την ιδέα.